Γεια σας! Παιδιά! Πρώτον, πριν ξεκινήσω, θέλω να σας πω δύο πράγματα. Πρώτον, ότι αποφάσισα για αρχή να κάνω το βίντεο με σκοτάδι διπλά. Έχω βάλει δύο φακούς εδώ. Όπα. Να. Και δεύτερον, ότι ακόμα τώρα που ξεκίνησα δεν έχω αποφασίσει καν ποιον τίτλο να βάλω για το βίντεο. Οκ, έχω πράγματα να σας πω σήμερα. Να μιλήσω λίγο πιο δυνατά, οπότε ας αρχίσουμε τώρα. Με αυτή τη φορά θέλω να σας πω κάτι που ήθελα να σας πω από τα προηγούμενα βίντεο. Προφανώς να έχετε δει το βίντεο οι βλάκες created with Magisto. Κάπως καλό βγήκε, γιατί δεν ακουγόταν ο ήχος, μου το είπατε μερικοί αρκετοί. Οπότε αποφάσισα να μην ξανακάνω τέτοιο βίντεο. Επίσης ήταν να βάλω μια μουσική εδώ πέρα να παίξει σιγανά καθώς μιλάω, αλλά το ξέχασα. Τέλος πάντων, αρχίζουμε τα θέματα. Να σας πω ότι μου έρχεται συνέχεια να λέω τη λέξη εντωμεταξύ. Συγγνώμη αν θα την ακούσετε αρκετές φορές αυτό το βίντεο. Δεν φταίω εγώ. Όχι, αν έγραψα. Όχι, άρχισε. Κατάλαβες. Οκ. Πρώτον είναι γιατί μερικοί από εσάς μου λέτε συνέχεια στα comments, αντιγράφεις τον Τούτζεϊ, δεν είναι καλό αυτό που κάνεις. Εντάξει φίλε, πίστηκα τώρα. Δεν φταίω εγώ που βγήκε από το στόμα μου. Αντιγράφω τον Τούτζεϊ, Λοιπόν, επειδή λέω το άλλο και το show σήμερα αντιγράφω. Είναι απλά λέξεις που μου βγαίνουν επειδή παρακολουθώ συνέχεια. Δεν φταίω εγώ. Για παράδειγμα, μερικές φορές μου βγαίνει να μιλάω αγγλικά. Ναι. Επίσης, αυτό που είπατε, είχε γίνει ολόκληρη συζήτηση κάτω από τα comment. Ολόκληρη συζήτηση. Για μία αντιγραφή. Κοιτάξτε. Αυτό δεν ήταν αντιγραφή. Απλά μου ερχόταν να πω τέτοιες λέξεις. Επίσης, για να μην γράφετε, να μην συνεχίζετε να τα λέτε αυτά, θα σταματήσω να το κάνω. Να λέω δηλαδή τέτοια πράγματα σαν αυτό. Επίσης μερικοί μου είπατε στα βίντεο να μην σχολιάζω τα άλλα κανάλια, γιατί θα με θεωρούν noob. Δεν ξέρω αν είναι αλήθεια αυτό, αλλά για να το λέτε εσείς. Εντάξει. Να πάρω μια βαθιά ανάσα. Εντωμεταξύ, ξανά το είπα. Τέλος πάντων. Εντωμεταξύ, όλοι, ένας-δύο δηλαδή, κάποιοι λίγοι που είδαν ένα-δύο βίντεο μου είπανε ότι φέρομαι κάπως χάλια. Ότι δηλαδή πρέπει να είμαι πιο σοβαρός. Αυτός είναι ο λόγος. Άμα είναι να είμαι πιο σοβαρός, εντάξει, θα είμαστε πιο σοβαροί. Ακούς, πιο σοβαροί.
Πολλοί μου ζητήσατε γιατί δεν συνεχίζω να παίζω παιχνίδια στο PlayStation 3 ή στο PC. Ο λόγος είναι γιατί δεν έχω πάρει το PC μου πίσω ίσως. Λέω εγώ. Ο ένας μου φακός είναι δυνατότερος από τον άλλον. Παρατηρήσατε. Και παρατηρήσατε ότι σε κάθε πάυση αναβοσβήνω τα φώτα. Fuck. Ξεκινάω τώρα. Ναι, να δω άμα έχω κάτι ακόμα να πω. Μια παύση και συνεχίζω. Να προσθέσω ότι στο επόμενο βίντεο που θα γίνει την Παρασκευή θα κάνω ένα κάπως τρομακτικό βίντεο. Μπορεί με κάμερα, δεν ξέρω. Και θα είναι λίγο τρομακτικό και αγωνίας. Οκ. Αυτά ήθελα να πω. Μη συνεχίζετε να μου λέτε ότι αντιγράφω τον 2J, εντάξει. Αν δεν το κάνεις. Γεια.